Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Καλησπέρα, καλησπέρα. Σήμερα νομίζω πώς θα καταλάβετε όταν θα τα ακούσετε τι θα παίξουμε. Ναι, καταλάβατε. Θα παίξουμε The Last of Us. Το καλύτερο παιχνίδι όλου του κόσμου. Είναι πολύ μικρό. Είναι πολύ... Λοιπόν, πάμε να αρχίσουμε. Έναρξη χωρίς ενημέρωση. Και αρχίζουμε. Λοιπόν, πατάμε. The Last of Us. Πατήσω νέο παιχνίδι. Πάμε στο μέτριο. Επειδή το να το βγάλω έτσι δεν θα είναι τόσο ωραίο. Και αρχίζουμε. Κάνω βίντεο. Δεν το πει... Ακούς τι χαζαμάρα έκανα, έκλεισα την τηλεόραση, sorry. Sorry, χίλια sorry. Ορίστε. Τι είναι αυτό? Για τα γενέθλιά σου. Παραπονιώσουν συνέχεια για το χαλασμένο σου ρολόι. Οπότε σκέφτηκα, ξέρεις, σου αρέσει? Η δουλειά μου είναι ωραίο, αλλά νομίζω ότι έχει κολλήσει. Τι, όχι. Χα. Μα πού βρήκες τα λεφτά γι' αυτό? Ναρκωτικά. Πουλάω σκληρά ναρκωτικά. Ωραία. Μπορείς να αρχίσεις να βοηθάς με το δάνειο τότε. Ναι, θα ήθελες. Γίνεται βλακία από ό,τι καταλάβατε. Την πάει στο κρεβάτι. Καλή νύχτα, γλυκιά. Εμπρός. Σάρα, γλυκιά μου, δώσε μου τον μπαμπά σου. Θείε Τόμι, τι ώρα είναι? Πρέπει να μιλήσω στον μπαμπά σου, θέλει. Θείε Τόμι, μ' ακούς? Εντάξει, Τι συμβαίνει μόλις τώρα? αυτό λέω κι εγώ. Είναι πολύ περίεργο. Μπαμπά!
αστυνομικούς. Ωραία. Πολύ καλά. Για να είναι αληθινά. Μπαμπά, Μάλλον. τι ήταν αυτό? Λογικά καραμπίν. Oh my gosh. Το τηλέφωνο του. Οκτώ αναπάντητες. Πού διάολο είσαι? Πάρε με. Έρχομαι. 8 αναπάντητες κλήσεις. Μήνυμα κειμένου από τον Τόμι. Πού είσαι? Πάρε με τηλέφωνο. Εντάξει. Θα αργήσω απόψε. Παράγγειλε φαγητό. Θα σε δω το πρωί. Ο μπαμπάς. Εντάξει. Μα πού είναι? Δεν ξέρω. Εδώ είσαι. Σάρα, είσαι καλά? Ναι. Μπήκε κανείς εδώ? Όχι, ποιος να μπει εδώ μέσα? Μην πλησιάζεις τις πόρτες. Απλώς μείνε εκεί πίσω. Μπαμπά, με έχεις κατατρομάξει. Τι συμβαίνει? Κάτι έχουν οι Κούπερ. Κάτι δεν πάει καλά με αυτούς. Μάλλον είναι άρρωστοι. Τι εννοείς άρρωστη? Τελείωσε. Τζίμι! Μπαμπά! Ηλικιά μου, έλα εδώ. Έλα. Τζίμι! Τζίμι, σε προειδοποιώ. Πάμε. Πάμε. Εντάξει. Αυτό το βίντεο πάει στους μεγάλους. Τον είδα σήμερα το πρωί. Συμβαίνει κάτι πολύ άσχημο. Πρέπει να φύγουμε από εδώ πέρα. Καταλαβαίνεις τι σου λέω? Ναι. Ο Τόμι, έλα. Εντάξει. Πού στο διάλογο ήσουν? Έχεις πάρει χαμπάρι τι γίνεται εκεί έξω? Έχω μια υποψία. Ωραία φίλε, Πες εκεί μέσα. είσαι γεμάτος με αίματα. Δεν είναι δικό μου. Ας φύγουμε από εδώ. Λένε ότι οι μεξικάτοικοι της πόλης έχουν πάθει αμόκ. Τέλος. Ότι φταίει κάποιο παράσιτο. Θα μου πεις τι έχει γίνει? Αργότερα. Γεια σου, Σάρα. Πώς θα πας, ηλικιά μου? Είμαι καλά. Να ακούσουμε το ράδιο. Ναι, φυσικά. Ευχαριστώ. Ούτε κινητό, ούτε ράδιο. Ναι, μια χαρά είμαστε. Πριν στο ράδιο δεν έβαζαν γλώσσα μέσα. Περίπου να πάμε. Είπαν ο στρατός στην Ιμπλόκα στην Εθνική. Κανείς δεν μπαίνει στην κομίτια τράβης. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να την κάνουμε. Yes, στον 71. Στην 71, εκεί πηγαίνω. Είπα πως είναι νεκρή. Μάλλον πολύ. Βρήκα μια οικογένεια διαμελισμένη στο σπίτι Τόμι. της. Σωστά. Συγγνώμη. Τι λες τώρα, πώς έγινε αυτό? Δεν έχουν ιδέα. Δεν είμαστε οι μόνοι πολλοί. Στην αρχή έλεγαν ότι συμβαίνει μόνο στον Νότο, τώρα λένε για την Ανατολική ακτή, τη Δυτική. Ωραία μου το. Η φάρμα του Λούις. Ελπίζω Πάσταθος να την κλείτωσε. Τι λέει? Σίγουρα την κλείτωσε. Το βίντεο πάει σε μεγάλους. Όχι, εννοείται πως όχι. Πώς το ξέρεις? Είπαν ότι είναι μόνο οι άνθρωποι στην πόλη. Εντάξει. Ο Τζίμι δεν δούλευε στην πόλη. Σωστά, εκεί δούλευε. Πολλά καλά, πίστεψε με. Εντάξει.
Ας δούμε τι χρειάζονται. Τι διάολο νομίζεις ότι κάνεις, μη σταματάς. Έχουν παιδί, Τζοέλ. Και εμείς έχουμε. Μα έχουμε χώρο. Μη σταματάς, Τόνι. Δεν έχεις δει αυτά που έχω δει εγώ. Θα περάσει κάποιος άλλος. Θέλουν βοήθεια. Τι κάτσαμε. Γαμώ το σχεδόν όλος ο κόσμος είχε την ίδια ιδέα. Μπορούμε να γυρίσουμε πίσω και... Καταστροφή. Τι άλλο συνέβη. Κάτι τον άρεσε. Συνέβη, το είδες αυτό. Ναι, το είδα. Γαμώ το. Στρίψε εδώ, στρίψε εδώ. Εδώ. Όχι, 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 όχι. Άντε, κουνηθείτε. Από ό,τι τρέχουν να ξεφύγουν. Πάρε μας από εδώ. Προσπαθώ. Όχι, όχι. Δεν γίνεται να σταματήσουμε Δεν εδώ. μπορώ να περάσω από πάνω τους, Τζοέλ, Τζοέλ. πίσω τότε. Και εμένα πίσω μου είναι. Εκεί, εκεί. Κρατηθείτε. Πάμε. Τα jumpscare, ό,τι να είναι. Παπά. Πάμε πίσω, μωρό μου. Πίσω. Είμαι καλά. Το τράμα. Παπά. Εδώ είμαι, μωρό μου. Έλα, δώσ' μου το χέρι σου. Τι γίνεται. Τι συμβαίνει. Με πονάει το πόδι. Πονάει πολύ. Θα χρειαστεί να τρέξουμε. Μου. Κράτα μας ασφαλείς. Έλα, μωρό μου. Κρατήσου για να τώρα. Εντάξει. Όχι. Απλά κλείσε τα μάτια σου, γλυκιά μου. Τζοέλ, πρόσεχε. Τρέχουμε. Αυτοί οι άνθρωποι καίγονται. Συνέχισε να κοιτάει σε μένα, μωρό μου. Από εκεί! Θα τα καταφέρουμε. Γρήγορα. Πώς το. Τι έγινε ρε φίλε. Από αριστερά. Εντάξει. Κάνε πίσω, είναι πάρα πολύ. Από εδώ, μέσα από το στενό. Γρήγορα. Πάμε. Άσου. Είναι νεκρός. Γαμώτο. Σχεδόν φτάσαμε. Λίγο ακόμα, μωρό μου. Περνάνε από το φράχτη. Συνέχισε, πρέπει να φύγουν από εδώ. Άντε. Τζοέλ. Τράβα στην εθνική. Φύγε εσύ και στη Σάρα. Θα τους ξεφύγω. Θα βρεθούμε εκεί. Γρήγορα. Σχεδόν φτάσαμε. Τρέχει. Πλησιάζουν. Τρέχει. Παπά. Όλα καλά, αγάπη μου. Είμαστε εντάξει. Είμαστε εντάξει.
Χρειαζόμαστε βοήθεια. Σε παρακαλώ. Η κόρη μου νομίζω ότι έσπασε το πόδι της. Ασύνητος! Εντάξει. Δεν είμαστε άρρωστοι. Έχω 2 πολίτες στην εξωτερική περίμετρο. Αναμένω διαταγές. Παπά, τι θα γίνει ο θείος Τόμι? Θα βεβαιωθώ ότι είσαι ασφαλής και θα γυρίσω γι' αυτόν. Εντάξει. Κύριε, είναι και ένα κοριτσάκι. Μάλιστα. Ακού φίλε, μόλις περάσαμε από κόλαση. Απλά θέλουμε ένα... Γάμο του. Σε παρακαλώ, όχι. Όχι. Σάρα. Εντάξει. Πάρε λίγο τα χέρια σου. Το ξέρω, ψυχή μου, το ξέρω. Θεέ μου. Άκουσε με, ξέρω πως πονάει. Θα τα καταφέρεις, ψυχή μου. Oh my god! Θα σε σηκώσω. Το ξέρω, μωρό μου, ξέρω πως πονάει. Έλα, αγάπη μου, σε παρακαλώ. Το ξέρω, ψυχή μου, το ξέρω. Σάρα. Μωρό μου. Μην μου το κάνεις αυτό, μωρό μου. Μην το κάνεις αυτό, κοριτσάκι μου. Έλα. Όχι. Όχι. Όχι, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Χάρης, μη μου το κάνεις αυτό. Έλα στο Vast Part 1. Καλά είναι. Οι επιβεβαιωμένοι θάνατοι έχουν ξεπεράσει τους 200. Ο κυβερνήτης κήρυξε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Η δρόμη ήταν γεμάτη με εκατοντάδες πτώματα. Παγκόσμιο πανικό. Σταματάω λίγο γιατί τι να το βλέπετε τώρα αυτό. Και ξανάρχισα. Το σημείο ελέγχου είναι ανοιχτό. Μένουν λίγες ώρες ως την απαγόρευση κυκλοφορίας. Ας βιαστούμε. Αυτός είναι με το μικρό κορίτσι, ήταν που ήταν με το μικρό κορίτσι. Τι μαλακίες. Οι στρατιώτες τις αναλαμβάνουν αυτές. Θα φροντίσω να τους το πω αυτό. Εσύ, Τζόι, σε κάλεσαν για αυτές τις μαλακίες ή όχι ακόμα? Όχι. Ναι, σίγουρα. Λοιπόν. Άντε. Σε λίγο σταματάμε. Μετά από την πρώτη μάχη θα σταματήσω και μετά θα ελευθερώσω ξανά χώρο για να ξανασυνεχίσουμε την άλλη φορά. Προσοχή. Οι πολίτες πρέπει να έχουν πάντα βασιλεία. Η συμμόρφωση με το προσωπικό είναι υποχρεωτική. Δες εδώ. Το συσίτιο δεν άνοιξε ακόμα. Έχουν ξεμείνει πάλι από προμήθειες. Φαίνεται ότι μολύνονται όλο και περισσότερο. Το σημαίνει πως το σκάνε όλο και περισσότερο. Είναι αυτό. Αυτό, Τζόελ. Άντε, Τζόελ. Μας έβγαλα νέα χαρτιά. Μάλλον δεν θα μας καθυστερήσουν. Παίξε το άδειο τους. Συνέχισε να οδηγείς. Ταυτότητες παρακαλώ. Ορίστε. Τι ήρθατε να κάνετε εδώ? Έχω ρεπό. Επισκέπτω με φίλο. Εντάξει, προχωρήστε. Ευχαριστώ. Φύγε από εδώ! Φύγε! Κλείστη! Πάει! Πάει! Τους κάνετε! Τους κάνετε! Τζόελ, έλα, πάμε! Πρέπει να γεννώσουν την περιοχή. Προσοχή. Το σημείο ελέγχου 5 είναι κλειστό μέχρι νεοτέρας. Όλοι οι πολίτες πρέπει να γεννώσουν την περιοχή αμέσως. Χαιρέτα τον εύκολο δρόμο. Δεν σε την πληγή σου, εντάξει. Θα κλείσουν όλα τα σημεία.
Θα πρέπει να πάμε απ' έξω. Έξω από τον τοίχο. Ή να αφήσουμε τον Ρόμπερτ ελεύθερο. Χαριτωμένο. Τες, το είδες αυτό? Εκεί ήμουν. Τι λέει η Ανατολική Σύραγγα? Ελεύθερη. Μόλις τη χρησιμοποίησα. Καμία περίπτωση. Για πού το βάλες? Μια επίσκεψη στο Ρόμπερτ. Και εσείς? Ποιος άλλος το ψάχνει? Η Μαρλίν. Ρωτούσε γι' αυτόν. Έψαχνε να τον βρει. Η Μαρλή. Τι τον θέλουν οι Firefly το Ρόμπερτ? Λες να μου έλεγε. Καλά, εσύ τι της είπες? Είναι αλήθεια ότι δεν έχω ιδέα που κρύβεται. Ωραία. Μην μπλέξεις σε μπελάδες. Ο στρατός σύντομα δεν θα έχει αρκετές δυνάμεις. Τα λέμε. Η Μαρλίν ψάχνει το Ρόμπερτ. Βγάζεις εσύ κανένα νόημα? Έχω κακό προαίσθημα. Πρέπει να τον βρούμε πριν από τους Firefly. Ωχ, σκάκι! Εδώ είμαστε. Γεια παιδιά, πώς πάει? Γίνεται χαμός εκεί έξω. Εδώ πώς πάνε τα πράγματα? Ήσυχα. Κανένα ίχνο στρατού ή μολυσμένο. Αυτά θέλω να ακούω. Τζόι, βοήθησε με αυτό. Ναι, τώρα τι έχει εδώ? Δεν έχει τίποτα. Γιατί να το κάνει? Α, ναι. Να προσέχετε εκεί έξω. Α, φαινόταν το τέτοιο. Και γίνεται φως. Αυτό το μέρος βρωμάει. Πρέπει να προσέχουν τι πετάνε εδώ κάτω. Ας πάρουμε τον εξοπλισμό. Τα σακίδια είναι ακόμα εδώ από την προηγούμενη φορά. Η ώρα για το καλό. Δεν έχω Η πολλά. ώρα για το καλό. Ας πάτε να σφαίρες. Αρτήρω για αυτό. Εντάξει, Τέξας. Σπρώξε με πάνω. Να σας μπρώξω πάνω. Έτοιμος? Μάλιστα, κυρία. Έλα. Εντάξει. Πρόσεχε. Πότε δεν προσέχω. Ερώτηση παγίδα είναι. Και ωραίο που είναι αυτό εδώ πέρα. Είναι σαν να είμαστε σε ραντεβού. Είναι ρομαντικός τύπος. Έχεις το νερό τους. Πού είναι η σκάλα? Κάπου εδώ πέρα πρέπει να είναι. Α, Τη σήκωσε. βρήκα. Ωραία, φέρτε εδώ. Εδώ. Εδώ καλώς. Οι κυρίες προηγούνται. Κυρία, κάποια άλλη έχει στο μυαλό σου. Όλα σχετικά είναι. Από εδώ. Από εδώ κάτω. Λες ο Ρόμπερτ να έχει ακόμα τα όπλα μας? Το ελπίζω. Για το καλό του. Άκου, όταν πάρουμε πίσω το εμπόρευμα, θα ξεφορτώσουμε εύκολα. Μιλώντας για εμπόρευμα, πότε είναι η επόμενη αποστολή? Περίμενε.
Σπόρι. Από πού έρχονται οι σπόροι? Το μέρος ήταν άδειο την τελευταία φορά. Βγαίνουν από κάπου. Έχει το νου σου. Δώσε, έχει κάτι εδώ. Τι ακούγεται? Εδώ? Να ο ενοχός μας. Το πτώμα είναι σχετικά φρέσκο. Έχει μάτια και αυτιά ανοιχτά. Καλά, ξαναγυρίσαμε εδώ. Α, δεν το είδα Λογικά αυτό. μπορούμε να περάσουμε. Καλά είσαι? Ναι, το κολοτάβανο καταραίει, προσοχή. Ήρεμα. Ελπίζω να μας φτάσει. Πρόσεχε, πρόσεχε. Βοήθεια. Η μάσκα μου χάλασε. Μη μ' αφήσεις να μεταλλαχτώ. Ο καημένος. Εκεί μπροστά. Το ακούς αυτό? Πώς να το χειριστούμε? Ωραία. Δεν έχει άλλους. Το ελπίζω. Πάμε πίσω στην πόλη. Τρεις. Σφαίρες. Σας παρακαλώ, θέλω σφαίρες. Καθαρός αέρας. Αυτό είναι που μου αρέσει στον έξω κόσμο. Συχαίνομαι τη μυρωδιά της πόλης. Να ζητήσουμε από τον Μπιλ να μας δώσει αποσμητικά κόρου. Ναι. Αν δεν είχαν λήξει όλα, θα ήταν καλή ιδέα.
Από εσάς. Καλή ξυπνήσω. Το έχω. Γαμώτο. Η σανίδα έπεσε κάτω. Κάνε μου τη χάρη, μπορείς. Έλα, δώσ' τη μου. Είναι λίγο βαριά. Πιστεύω ότι θα τα καταφέρω. Εντάξει. Λοιπόν, παιδιά, Πλησιάζουμε. Ας βεβαιωθούμε ότι δεν υπάρχουν στρατιώτες εδώ γύρω. Όλα εντάξει. Πάμε. Ράφτο. Πάρε τα πυρομαχικά. Θα τα χρειαστούμε. Γεια σου, Δράκη. Σιγουρέψου ότι είναι ασφαλές. Ούτε στρατιώτες, ούτε άντρες του Ρόμπερτ. Ναι. Το ξέρεις ότι μας περιμένει. Αυτό θα το κάνει πιο ενδιαφέρον. Είμαστε εντάξει. Πάμε. Τες. Γεια όμορφουλα, πώς θα πας. Άκουσα τι Όχι είσαι τώρα, πάνω. Φέρανς. Όχι, είναι καλό, έχω το κουπόνι. Τώρα. Μ' ακούς? Εντάξει, έγινε. Δεν χρειάζεται να ανησυχήσεσαι. Το αγγίζεις, το αγοράζεις. Τες. Χρόνια και ζαμάνια. Δεν μας επισκέπτεσαι. Για πού το βάζεις εσύ? Μαλί. Κάτσε κάτω. Α, συγγνώμη Τες. Δεν κατάλαβα ότι είστε μαζί. Προχωρήστε. Ποιος είναι αυτός? Ένας παλιός πελάτης. Είδες. τώρα πιστεύω για να είναι εδώ ανοιχτή. Πρέπει να βγαίνουμε από εδώ. Ψάχνω τον Ρόμπερτ. Πέρασε από εδώ. Πριν μισή ώρα γύρισε στην αποβάθρα. Εκεί είναι τώρα. Να τα μας. Τι θέλουν Άστε αυτοί? μας να περάσουμε. Μάγκες, αν θέλετε το καλό σας, φύγετε και πάτε από εκεί που ήρθατε. Δεν έχουμε θέμα με εσάς. Το Ρόμπερτ θέλουμε μόνο. Δεν θέλετε να μπλέξετε. Μεταβολή και φύγετε τώρα, γαμωτό. Δεν πάω πουθενά χωρίς το Ρόμπερτ. Σκυλά, αν δεν φύγεις από εδώ, θα σε πιάσω και θα σου λιώσω το κεφάλι. Γάμισε το. Καλύψου! Έτοιμος. Ναι. Θα σε καλύψω. Κάν' τους επίθεση.
Δεν φαίνεται πολύ καλά. Συμβαίνεις έτσι. Πάρτι. Μπράβο σου, Τέξας. Και σε σένα. Πώς τους βρήκε όλους αυτούς τους τύπους? Σένα είναι καλός ο Ρόμπερτ. Να δίνει ακάλυπτες επιταγές. Ας δώσουμε ένα τέλος σε αυτό. Δεν πάει από εδώ. Σπρώξε με πάνω. Λοιπόν... Τι σμπρώχνουμε. Εντάξει, έλα. Δώσε το χέρι σου. Έτσι, μπράβο. Ωραία. Και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe. Επίσης αυτό το βίντεο είναι για μεγάλους, ενημερώνω. Αν είναι για μικρούς πρέπει να πληρώσετε 50 ευρώ για να το δείτε. Σας χαιρετάω, έρχεται part 2. Bye.